Πέρασε για τον Νασιμέντο. Σερτζίνιο, Φοφανά, μια καλή παλιά στο ενεργητικό του. Γκαουσού, Φοφανά, Γκαρσία, Φοφανά, ξανά και το 1-0 από τον Ράμος. Ράμος το 8ο λεπτό κάνει το 1-0 για την Ομόνια. Ό,τι καλύτερο για την κυπριακή ομάδα που το αναζήτησε, το επεδίωξε. Στο 6ο λεπτό δεν μπορούσε ποτέ να κάνει το 1-0. Το κάνει ο Ράμος στο 8ο λεπτό. Και ο κόσμος της Ομόνιας πρωταγωνιστής και αυτός σε αυτή την καινούργια προσπάθεια που καταβάλει η ομάδα του, στηρίζει με τον καλύτερο, τον ωραιότερο τρόπο τους παίκτες της ομάδας στον αγωνιστικό χώρο. Ξανά η φάση, Φοφανά, Γκαρσία, Φοφανά, εξαιρετικό γύρισμα, αλλά υπέροχη κίνηση, γρήγορη κίνηση από τον Ράμος. Η μπάλα στα νύχτια, 1-0 για την Ομόνια. Εδώ ξανά, Γκαουσού, Φοφανά, Γκαρσία, Φοφανά, εξαίρετη κίνηση από τον Ράμος. Ολοκληρώνει με τον καλύτερο τρόπο, παλιότεροι, πολύ παλιότερους. Κάτι θυμίζει αυτό το γκολ. Εκείνα τα εκρηκτικά επιθετικά ξεσπάσματα της Ομόνιας στη δεκαετία του 70 και του 80. Ξανά μπροστά. Ράμος. Ράμος, ευκαιρία, ποτέ. Ναι, είναι το γκολ. 2-0 για την Ομόνια. Μίκαελ Ποτέ στο 13ο λεπτό. Ονειρικό ξεκίνημα για τους πράσινους. Και δίνει το ρυθμό του ο Ποτέ. Εκπληκτική Ομόνια πραγματικά, φίλες και φίλοι. Η καλύτερη Ομόνια πάνω από τις προσδοκίες, θεωρώ, των φίλων της που ήρθαν σήμερα εδώ με πολλή υπομονή, με συγκρατημένη αισιοδοξία για την ποιότητα αυτής της ομάδας, και βγαίνει αυτή η εξαίρετη προσπάθεια σε αυτά τα 14 λεπτά παιχνιδιού. Ράμος και Ποτέ. Ξανά Ράμος πρωταγωνιστής, Ποτέ ολοκληρώνει με τον καλύτερο τρόπο. Ευχαριστώ τους συναδέλφους για την ολοκληρωμένη κάλυψη που μας δίνουν. Χορταστικό το θέαμα από την Ομόνια, επαναλαμβάνω, σε αυτά τα 14 πρώτα λεπτά παιχνιδιού. Χρήστο Αποστολίδη. Γίνεται το λάθος, Ράμος εκμεταλλεύεται. Ράμος περιμένει ο Φοφανά απέναντι, ξανά ο Ράμος, καλός συνδυασμός, Γκαρσία, Φοφανά τώρα. Ανέβηκε δεξιά ο Λοψανίτσε. Καλή παλιά, το γύρισμα στην περιοχή, ευκαιρία, Ράμος στην κεφαλιά, είναι γκολ, είναι γκολ από τον Ράμος. Δεύτερο τέρμα για τον Ράμος, τρίτο για την Ομόνια. Πριν συμπληρωθεί το τέταρτο του δευτέρου ημιχρόνου, έρχεται τον γκολ όπως είχαμε εκτιμήσει. Ομόνια Μεταλλούργκ 3-0. 56ο λεπτό. Τι να κάνει ο Αντρέα Εφρέμοφ, και ξεσηκώνεται ο κόσμος της Ομόνιας, και είναι και αυτές οι μικρές λεπτομέρειες στον τρόπο με τον οποίο οι ποδοσφαιριστές της Ομόνιας πανηγυρίζουν τον γκολ, που μπορούν να ομολογήσουν το τι κλίμα επικρατεί αυτή την εποχή στην Ομόνια. Ράμος είδε το τέρμα, μέτρησε τα δεδομένα και έσπρωξε με το κεφάλι. Βάζει δύναμη. Μετρημένο γκολ. 3-0 μπροστά η Ομόνια. Φοφανά. Απ' την πάλια του Λοψανίτσε. Ο Ράμος θα ζυγίσει σωστά και θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα κάνοντας το 3-0.